Οι τελευταίες στιγμές μιας ζωής. Το ένστικτο της επιβίωσης. Ο πρωτόγονος φόβος του θανάτου. Όλα αυτά αποτυπώνονται σε μια κλίση, μια ηχογράφηση που φέρει τον πανικό, την αγωνία, την απόγνωση. Στις 1 Μαΐου του 2010, στις 4:51 τα ξημερώματα, μια νεαρή γυναίκα τρέχει στο σκοτάδι, μέσα στην ομίχλη, δίπλα στον αχανή ωκεανό. Οι γυμνές πατούσες της χτυπούν με δύναμη στο έδαφος. Η ανάσα της είναι βαριά, κοφτή. Προσπαθεί να μιλήσει στο τηλέφωνο, αλλά η φωνή της τρέμει. Η κλήση της στο 911 είναι σχεδόν ακατάληπτη. Παλεύει να αρθρώσει μια πρόταση που να βγάζει νόημα, αλλά μέσα στην απελπισία της καταλήγει να ψιθυρίζει και να ουρλιάζει ταυτόχρονα. «Κάποιος με κυνηγάει. Βοήθεια. Σας παρακαλώ. Κάποιος προσπαθεί να με σκοτώσει». Τηλεφωνήτρια. «Πού βρίσκεστε?» Δεν ξέρω. Αυτή ήταν η τελευταία φορά που κάποιος άκουσε τη Σάνον Γκίλμπερτ ζωντανή. Μέσα σε λίγα λεπτά, η νεαρή γυναίκα θα εξαφανιζόταν στο σκοτάδι, χωρίς κανείς να γνωρίζει τι της συνέβη εκείνη τη νύχτα. Ένα χρόνο αργότερα, η αναζήτησή της θα οδηγούσε σε μία από τις πιο φρικιαστικές ανακαλύψεις στην ιστορία του Long Island. Μια σειρά από πτώματα θα μένα σε αμμώδεις εκτάσεις, διάσπαρτα κατά μήκος της ακτής. Και τότε η ερώτηση δεν θα ήταν απλώς «Πού είναι η Σάνον?», αλλά πόσες γυναίκες έχουν χαθεί στο Long Island χωρίς να τις αναζητήσει ποτέ κανείς. Καλώς ήρθατε στο Mick and Mag και σε ένα ακόμα επεισόδιο αληθινής εξαφάνισης. Ετοιμάστε το αγαπημένο σας ρόφημα, καθίστε αναπαυτικά και ακούστε την ιστορία της Σάνον Γκίλμπερτ. Η Σάνον ήταν μόλις 24 ετών. Είχε μεγαλώσει στο Νιου Τζέρσεϊ και όπως πολλές νεαρές γυναίκες που αναζητούσαν την οικονομική ανεξαρτησία, είχε στραφεί στη συνοδεία μέσω αγγελιών στο Craigslist. Ήταν μία από τις χιλιάδες γυναίκες που προσέφεραν τις υπηρεσίες τους διαδικτυακά, αλλά η ζωή της δεν ήταν τόσο απλή όσο φαινόταν. Από μικρή, η οικογένειά της αντιμετώπιζε οικονομικές δυσκολίες και η Σάνον, που ονειρευόταν μια καριέρα στη μουσική και το θέατρο, κατέληξε να εργάζεται σε έναν κόσμο γεμάτο κινδύνους και σκιές. Το βράδυ της 30ης Απριλίου 2010, η Σάνον και ο οδηγός της, Μάικλ Πακ, φτάνουν στο Oak Beach, μια απομονωμένη παραλιακή κοινότητα κοντά στο Long Island. Ο πελάτης της, ένας μεσήλικας άντρας, ονόματι Τζόζεφ Μπρούερ, την υποδέχεται στο σπίτι του. Κανείς δεν γνωρίζει ακριβώς τι συνέβη εκείνο το βράδυ, μέσα σε εκείνο το σπίτι. Όμως, κάποια στιγμή, γύρω στις 4:30 τα ξημερώματα, η Σάνον βγαίνει έξω πανικόβλητη. Τρέχει ξυπόλυτη στο σκοτεινό δρόμο, φωνάζοντας βοήθεια. Ο οδηγός της, ο Πακ, την ακολουθεί, προσπαθώντας να την πείσει να μπει ξανά στο αυτοκίνητο. Αλλά εκείνη συνεχίζει να τρέχει. Χτυπάει την πόρτα του γείτονα, του 75χρονου Γκάς Κολέτη. Εκείνος ανοίγει και βλέπει μια γυναίκα σε κατάσταση ιστερίας. Τα μάτια της είναι διάπλατα, τρομαγμένα. Το σώμα της τρέμει. Ο Κολέτη προσπαθεί να τη βοηθήσει, αλλά πριν προλάβει να πει κάτι, εκείνη τρέχει ξανά προς το σκοτάδι. Τα τελευταία της ίχνη χάνονται κοντά σε ένα βάλτο. Εκείνη η νύχτα έμελε να είναι η τελευταία της. Ή μήπως όχι. Για μήνες, η μητέρα της Σάνον, Μάρι Γκίλμπερτ, προσπαθεί να κινητοποιήσει την αστυνομία. Η απάντηση που παίρνει όμως είναι ψυχρή και απογοητευτική. Η κόρη σας ήταν συνοδός, πιθανότατα έφυγε μόνη της. Οι αρχές δεν θεωρούν ότι η Σάνον είναι θύμα εγκληματικής ενέργειας και η υπόθεσή της μένει στάσιμη. Όμως, τον Δεκέμβριο του 2010, ένας αστυνομικός με ειδικά εκπαιδευμένο σκύλο περιβολεί την περιοχή του Gilgo Beach, ψάχνοντας για οποιοδήποτε ίχνος της εξαφανισμένης γυναίκας. Ξαφνικά, ο σκύλος εντοπίζει κάτι.
μία πλαστική σακούλα, μισοθαμένη στην άμμο. Το περιεχόμενό της είναι ανατριχιαστικό. Μέσα της βρίσκεται το λείψανο μιας νεαρής γυναίκας. Και δεν είναι η Σάνον. Λίγες μέρες αργότερα ανακαλύπτονται ακόμα 3 πτώματα. Όλα τους γυναίκες. Όλα τους συνοδοί που είχαν εξαφανιστεί κάτω από παρόμοιες συνθήκες. Η αστυνομία πλέον δεν έχει καμία αμφιβολία. Ένας κατά συρροή δολοφόνος κυνηγά γυναίκες στο Long Island. Και αυτή ήταν μόνο η αρχή. Η αποκάλυψη των 4 σωρών στο Kilco Beach σοκάρει τις αρχές, αλλά και τους κατοίκους του Long Island. Το έβριμα προκαλεί ερωτήματα που κανείς δεν μπορεί να απαντήσει εκείνη τη στιγμή. Ποιος είναι υπεύθυνος για αυτούς τους θανάτους? Είναι κάποιος τυχαίος δολοφόνος ή μήπως έχουμε να κάνουμε με έναν κατά συρροή εγκληματία που επιλέγει προσεκτικά τα θύματά του? Όταν οι ιατροδικαστές εξετάζουν τις σωρούς, κάτι ανησυχητικό γίνεται αμέσως φανερό. Όλα τα σώματα έχουν τυλιχτεί με τον ίδιο τρόπο. Με λινάτσα, ένα είδος υφάσματος που χρησιμοποιείται κυρίως για τη μεταφορά αγαθών και συχνά απαντάται σε αγροτικές περιοχές ή εργοτάξια. Αυτό υποδηλώνει ότι ο δολοφόνος έχει συγκεκριμένη μέθοδο, προσοχή στη λεπτομέρεια και πιθανότατα κάποιον χώρο απομόνωσης όπου μπορεί να διαπράττει τα εγκλήματά του. Τα θύματα αναγνωρίζονται ένα προς ένα. Maureen Brainard Barnes, 25 ετών. Εξαφανίστηκε τον Ιούλιο του 2007 από το Connecticut. Ήταν συνοδός και διαφημιζόταν στο Craigslist. Είχε πει σε μία φίλη της ότι πήγαινε να συναντήσει έναν πελάτη, αλλά ποτέ δεν επέστρεψε. Μελίσσα Μπαρθέλεμι, 24 ετών. Εξαφανίστηκε το 2009 από τη Νέα Υόρκη. Μετά την εξαφάνισή της, η μικρότερη αδερφή της λάμβανε ανατριχιαστικά τηλεφωνήματα από έναν άγνωστο αριθμό. Ο άντρας που της τηλεφωνούσε έλεγε «Η Μελίσσα είναι νεκρή, σου αρέσει να σκέφτεσαι το πτώμα της?» Μέγαν Βότερμαν, 22 ετών. Εξαφανίστηκε τον Ιούνιο του 2010. Ήταν συνοδός και η τελευταία της κλήση έγινε από ένα ξενοδοχείο στο Long Island. Άμπερ Λιν Κοστέλο, 27 ετών. Εξαφανίστηκε το Σεπτέμβριο του 2010. Είχε λάβει ένα μεγάλο χρηματικό ποσό από έναν άγνωστο πελάτη, λίγο πριν εξαφανιστεί. Και οι 4 ήταν συνοδοί. Και οι 4 είχαν διαφημιστεί στο Craigslist. Για πρώτη φορά, η αστυνομία αρχίζει να σκέφτεται ότι δεν έχει να κάνει με απλά μεμονωμένα εγκλήματα. Κάποιος σκοτώνει γυναίκες, τις θάβει στο ίδιο σημείο και επιλέγει προσεκτικά τα θύματά του. Όμως, τα πράγματα γίνονται ακόμα πιο ανατριχιαστικά όταν η έρευνα επεκτείνεται και εντοπίζονται επιπλέον ανθρώπινα λείψανα. Συνολικά, 11 πτώματα θα βρεθούν κατά μήκος του Ocean Parkway, προκαλώντας τρόμο και σύγχυση. Μήπως ο Long Island serial killer, τον οποίο από εδώ και πέρα θα αποκαλούμε Lisk, δρούσε για χρόνια σκοτώνοντας ανενόχλητος? Η αποκάλυψη του Lisk προκάλεσε πανικό. Η αστυνομία πλέον έψαχνε πολύ πιο προσεκτικά την περιοχή, καθώς πίστευαν ότι ο δολοφόνος μπορεί να έχει αφήσει περισσότερα πτώματα. Και είχαν δίκιο. Τους επόμενους μήνες βρέθηκαν άλλα 7 σε διάφορα σημεία κοντά στο Kilco Beach. Κάποια από αυτά ανήκαν σε γυναίκες, άλλα σε ένα μικρό παιδί, ακόμα και σε έναν άνδρα. Όμως η Σάνον Γκίλμπερτ παρέμενε αγνοούμενη. Η οικογένειά της ήταν βέβαιη ότι ήταν και εκείνη θύμα του Lisk, αλλά η αστυνομία δεν είχε κανένα στοιχείο που να το αποδεικνύει. Και τότε, στις 13 Δεκεμβρίου 2011, ένας άλλος αστυνομικός εντόπισε κάτι σε έναν βάλτο κοντά στο Oak Beach. Σε μια απομακρυσμένη έκταση με πυκνά καλάμια βρέθηκαν ανθρώπινα οστά. Το κρανίο της Σάνον εντοπίστηκε λίγα μέτρα μακριά από τα υπόλοιπα οστά της. Το κινητό της τηλέφωνο και η τσάντα της βρέθηκαν διάσπαρτα τριγύρω, μισοθαμμένα στη λάσπη.
Το σώμα της όμως δεν είχε τυλιχτεί σε λινάτσα, όπως των υπόλοιπων θυμάτων του Λίσκ. Δεν υπήρχε προσεκτική τοποθέτηση, δεν υπήρχαν τα ίδια σημάδια που είχαν οι άλλες γυναίκες. Αυτό έκανε την αστυνομία να πιστέψει ότι ο θάνατός της δεν συνδεόταν με τον Λίσκ. Η αρχική τους εκτίμηση ήταν ότι η Σάνον πανικοβλήθηκε, προσπάθησε να διαφύγει μέσω των βάλτων και τελικά πνίγηκε σε αβαθή νερά. Όμως, η οικογένειά της δεν πίστεψε ποτέ αυτή την εκδοχή. Η μητέρα της προσέλαβε έναν ανεξάρτητο ιατροδικαστή για να εξετάσει τα οστά της Σάνον και τα αποτελέσματα ήταν αντριχιαστικά. Ο ιατροδικαστής διαπίστωσε ότι το ιοειδές οστό της, δηλαδή το μικρό κόκαλο στο λαιμό που συχνά σπάει σε περιπτώσεις στραγγαλισμού, έφερε ενδείξεις τραύματος. Αυτό σήμαινε ότι υπήρχε πιθανότητα η Σάνον να είχε στραγγαλιστεί και όχι να είχε πεθάνει από πνιγμό. Αν αυτή η εκτίμηση ήταν σωστή, τότε ο θάνατός της ήταν δολοφονία. Αλλά από ποιον? Ήταν και εκείνη ένα ακόμα θύμα του Long Island Serial Killer ή μήπως κάποιος άλλος της έδωσε τέλος εκείνη τη νύχτα? Ένα είναι σίγουρο. Η Σάνον έτρεχε για τη ζωή της εκείνο το βράδυ. Και τελικά δεν τα κατάφερε. Ένας κατά συρροή δολοφόνος δεν εμφανίζεται ξαφνικά. Ούτε εξαφανίζεται έτσι απλά. Κρύβεται μέσα στην κοινωνία, φοράει μια μάσκα φυσιολογικότητας και επιλέγει προσεκτικά τα θύματά του. Ο Λίσκ, ο κατά συρροή δολοφόνος του Long Island, παραμένει άγνωστος για πάνω από μια δεκαετία. Οι αρχές προσπαθούν να ξεδιαλύνουν το μυστήριο, αλλά κάθε φορά που πιστεύουν ότι βρίσκονται κοντά στην αλήθεια, νέες ανατροπές περιπλέκουν την υπόθεση. Ποιος είναι πραγματικά και πόσα θύματα μπορεί να έχει αφήσει πίσω του. Ας πούμε λίγα λόγια όμως για τους κύριους υπόπτους της υπόθεσης. Ο Τζον Μπίτρολφ, καταδικασμένος δολοφόνος. Το 2014, ένας άντρας, ονόματι Τζον Μπίτρολφ, συνελήφθη για τη δολοφονία 2 γυναικών, της Ρίτα Τανγκρέντι και της Κολίν Μακνίμ. Και οι δύο ήταν συνοδοί που βρέθηκαν στραγγαλισμένες, με τα σώματά τους να έχουν υποστεί κακοποίηση. Η αστυνομία συνδέει τον Μπίτρολφ με τις δολοφονίες χάρη σε ανάλυση DNA που βρέθηκε στα θύματα. Το προφίλ του ταιριάζει με εκείνο ενός οργανωμένου κατά συρροή δολοφόνου. Ήταν ξυλουργός, ήξερε πώς να μεταφέρει και να ξεφορτώνεται βαριά αντικείμενα. Επιπλέον, είχε γνώση του Long Island και της απομονωμένης περιοχής όπου βρέθηκαν τα θύματα. Αλλά το στοιχείο που κάνει την υπόθεση ακόμα πιο περίεργη είναι μια μαρτυρία που αποκαλύπτει ότι η κόρη της Τανγκρέντι, ενός από τα θύματα, γνώριζε τη Μελίσσα Μπαρθέλεμι, ένα από τα θύματα του Γκίλκο Μπίτς. Μήπως ο Μπίτρολφ είχε κάποια σχέση με τη δολοφονία της? Η αστυνομία όμως δεν μπορεί να το αποδείξει. Ο Μπίτρολφ καταδικάζεται για 2 δολοφονίες, αλλά δεν κατηγορείται ποτέ για τους φόνους του Γκίλκο Μπίτς. Το ερώτημα παραμένει. Ήταν αυτός ο Λίσκ ή ένας άλλος serial killer που δρούσε παράλληλα? Ο δεύτερος ύποπτος, ο Τζόζεφ Μπρούερ, ο άντρας που είδε τη Σάνον ζωντανή. Ο Τζόζεφ Μπρούερ ήταν ένας από τους τελευταίους ανθρώπους που είδαν τη Σάνον Γκίλμπερτ ζωντανή. Ήταν ο πελάτης της εκείνο το βράδυ και τη φιλοξένησε στο σπίτι του, στο Oak Beach. Σύμφωνα με την κατάθεσή του, η Σάνον άρχισε να συμπεριφέρεται περίεργα. Έδειχνε φοβισμένη, μιλούσε ακατάληπτα και τελικά έφυγε τρέχοντας από το σπίτι του. Εκείνος υποστηρίζει ότι δεν είχε καμία εμπλοκή στην εξαφάνισή της και πως κάλεσε τον οδηγό της, τον Μάικλ Πακ, για να την πάρει. Όμως οι λεπτομέρειες της ιστορίας του είναι ασαφείς. Αν η Σάνον έφυγε τρομαγμένη, τι ήταν αυτό που την τρόμαξε? Γιατί φώναζε ότι κάποιος ήθελε να τη σκοτώσει? Υπάρχει θεωρία ότι κάτι συνέβη μέσα στο σπίτι του Μπρούερ, κάτι που την έκανε να πανικοβληθεί τόσο πολύ, ώστε να τρέξει μέσα στη νύχτα προς το θάνατό της. Η αστυνομία δεν βρήκε στοιχεία που να τον συνδέουν με τη δολοφονία της, αλλά για πολλούς παραμένει ένας από τους βασικούς υπόπτους. Ο τρίτος ύποπτος είναι ο Τζέιμς Μπούρκε.
ο σκοτεινός αρχηγός της αστυνομίας. Αν υπάρχει ένας ύποπτος που κάνει τους πάντες να ανατριχιάζουν, είναι ο James Burke. Ο Burke ήταν ο πρώην αρχηγός της αστυνομίας του Suffolk County, υπεύθυνος για την έρευνα του Lisk. Όμως, αντί να επιδιώξει τη σύλληψη του δολοφόνου, φαίνεται να έκανε τα πάντα για να αποτρέψει την πρόοδο της έρευνας. Το 2016, ο Burke συνελήφθη για κακοποίηση υπόπτου και συγκάλυψη στοιχείων. Φημολογείται ότι είχε δεσμούς με παράνομους κύκλους, εμπλεκόταν σε σκάνδαλα που αφορούσαν ναρκωτικά και συνοδούς και σύμφωνα με ανώνυμες καταθέσεις ήταν γνωστός για τις βίαιες σεξουαλικές του προτιμήσεις. Το πιο ύποπτο όμως, διέταξε να κρατηθούν απόρριτες σημαντικές πληροφορίες για τον Lisk, εμποδίζοντας το FBI να εμπλακεί στην υπόθεση. Γιατί? Ήθελε να καλύψει τον πραγματικό δολοφόνο ή μήπως φοβόταν ότι η έρευνα θα αποκάλυπτε και τα δικά του εγκλήματα. Το 2023, μετά από χρόνια αδιεξόδων, η αστυνομία συλλαμβάνει έναν ύποπτο που σοκάρει τους πάντες. Ο Rex Heuermann, ένας αρχιτέκτονας από τη Νέα Υόρκη, πατέρας και φαινομενικά φυσιολογικός άνθρωπος, κατηγορείται για 3 από τους φόνους του Gilgo Beach. Η έρευνα αποκαλύπτει ότι έκανε ανώνυμες κλήσεις στα κινητά των θυμάτων μετά τις δολοφονίες. Είχε στην κατοχή του δεκάδες όπλα και περίεργα αντικείμενα που υποδήλωναν σαδιστικές τάσεις. Και τρίτον, το DNA του βρέθηκε σε μία από τις λινάτσες που κάλυπταν τα πτώματα. Η υπόθεση φαίνεται να κλείνει, όμως υπάρχουν ακόμα πολλά αναπάντητα ερωτήματα. Ήταν ο Heuermann ο μοναδικός δράστης ή υπήρχαν και άλλοι εμπλεκόμενοι? Είναι η Shannon Gilbert θύμα του Lisk ή δολοφονήθηκε από κάποιον άλλον? Υπάρχουν ακόμα πτώματα που δεν έχουν ανακαλυφθεί? Ο Long Island Serial Killer μπορεί να συνελήφθη ή μήπως όχι? Ίσως εκεί έξω να κρύβεται ακόμα κάποιος, περιμένοντας το επόμενο θύμα του. Ας ρίξουμε όμως μια τελευταία, πιο προσεκτική ματιά στον Rex Heuermann. Τον Ιούλιο του 2023, οι αρχές ανακοίνωσαν κάτι που πολλοί περίμεναν εδώ και χρόνια. Τη σύλληψη του Rex Heuermann, ενός 59χρονου αρχιτέκτονα από το Long Island. Ο Heuermann δεν ήταν ένας άνθρωπος που θα κέντριζε αμέσως την προσοχή. Ήταν οικογενειάρχης, με καριέρα και κοινωνικές επαφές. Κανείς από τους συναδέλφους ή τους γνωστούς του δεν είχε υποψιαστεί ότι θα μπορούσε να είναι υπεύθυνος για μια σειρά από στιγερές δολοφονίες. Όμως, η έρευνα αποκάλυψε μια πιο σκοτεινή πλευρά του. Το DNA που βρέθηκε σε λινάτσες που είχαν χρησιμοποιηθεί για να τυλιχτούν τα σώματα των θυμάτων. Τα αρχεία του κινητού του έδειξαν ότι είχε επικοινωνήσει με πολλές από τις γυναίκες που αργότερα βρέθηκαν νεκρές. Και το πιο ανατριχιαστικό απ' όλα, οι αρχές ανακάλυψαν δεκάδες αναζητήσεις στον υπολογιστή του για τις δολοφονίες, τα θύματα και την υπόθεση του Long Island Serial Killer. Η σύλληψη του όμως δεν έλυσε όλα τα ερωτήματα. Γιατί? Γιατί μόνο από τα 3 πτώματα αποδίδονται σε αυτόν μέχρι στιγμής. Οι υπόλοιπες γυναίκες, το μικρό παιδί και ο άνδρας που βρέθηκαν στην ίδια περιοχή. Η αστυνομία ακόμα δεν ξέρει αν ο Heuermann ήταν υπεύθυνος και για αυτά ή αν υπήρχαν και άλλοι δολοφόνοι που δρούσαν στην ίδια περιοχή. Η υπόθεση της Shannon Gilbert παραμένει ένα από τα μεγαλύτερα μυστήρια του Long Island. Αν ο Rex Heuermann είναι πράγματι ο Lisk, τότε γιατί η Shannon δεν βρέθηκε τυλιγμένη σε λινάτσα όπως τα υπόλοιπα θύματα? Γιατί ο θάνατός της αποδόθηκε αρχικά σε ατύχημα, παρά τα σημάδια στραγγαλισμού που βρέθηκαν αργότερα στα οστά της? Ήταν η Shannon ένα ακόμα θύμα του Heuermann, που απλώς δεν πρόλαβε να την ξεφορτωθεί όπως τα υπόλοιπα θύματά του? Ή μήπως κάποιος άλλος μέσα στο Oak Beach είναι υπεύθυνος για το θάνατό της? Ορισμένοι πιστεύουν ότι ο Joseph Brewer, ο άνδρας που τη φιλοξένησε εκείνο το βράδυ, γνωρίζει περισσότερα από όσα είπε. Άλλοι υποψιάζονται ότι οι αστυνομικοί που ανέλαβαν αρχικά την υπόθεση κάλυψαν στοιχεία, είτε από αμέλεια, είτε για να προστατεύσουν κάποιον. Αυτό που γνωρίζουμε είναι ότι η τελευταία της κλήση το 911 ήταν γεμάτη τρόμο. Η Shannon έλεγε ξανά και ξανά: «Κάποιος προσπαθεί να με σκοτώσει». Δεν είπε «χάθηκα»,
ή είμαι μπερδεμένη. Είπε με κυνηγούν. Αν όντως ήταν ένα ατύχημα, τότε γιατί έτρεχε με τόση μανία? Αν η Σάνον έτρεχε για τη ζωή της εκείνο το βράδυ, τότε από ποιον έτρεχε? Παρά τις συλλήψεις, τις νέες ανακαλύψεις και τις πολυάριθμες θεωρίες, ο Long Island Serial Killer παραμένει ένα από τα μεγαλύτερα ανεξιχνίαστα εγκλήματα των τελευταίων δεκαετιών. Ορισμένοι ειδικοί πιστεύουν ότι ο Λίσκ δεν ήταν ένας, αλλά 2 ή και περισσότεροι δολοφόνοι που δρούσαν παράλληλα στην ίδια περιοχή. Άλλοι θεωρούν ότι η υπόθεση δεν θα κλείσει ποτέ, γιατί υπάρχουν ακόμα περισσότερα θύματα που δεν έχουν ανακαλυφθεί. Και η υπόθεση της Σάνον Γκίλμπερτ. Η αστυνομία επιμένει ότι ο θάνατός της ήταν ατύχημα. Η οικογένειά της όμως ακόμα πιστεύει ότι ήταν δολοφονία. Και όσο δεν υπάρχουν αδιάσυστα στοιχεία, όσο οι αληθινές απαντήσεις παραμένουν κρυμμένες πίσω από μυστικά και συγκάλυψη, το μυστήριο της Σάνον Γκίλμπερτ και του Long Island Serial Killer θα συνεχίζει να στοιχιώνει τις ακτές του Gilgo Beach. Πολλές φορές, όταν μιλάμε για αληθινά εγκλήματα, επικεντρωνόμαστε στους δολοφόνους. Στο ποιοι ήταν, πώς σκότωσαν, πώς κατάφεραν να ξεφύγουν για τόσο καιρό. Αλλά αυτή η υπόθεση δεν πρέπει να μας κάνει να ξεχάσουμε το πιο σημαντικό. Τα θύματα. Η Σάνον Γκίλμπερτ, η Μαουρίν Μπρέιναρντ Μπάρνς, η Μελίσσα Μπαρθέλεμι, η Μέγαν Βότερμαν, η Άμπερ Λιν. Ήταν άνθρωποι. Ήταν κόρες, αδερφές, φίλες. Και οι ζωές τους τελείωσαν με τον πιο φρικτό τρόπο. Μπορεί η υπόθεση να φαίνεται ότι έχει λυθεί, αλλά η αλήθεια είναι ότι το Gilgo Beach ακόμα κρύβει μυστικά. Και όσο υπάρχουν μυστικά, υπάρχουν άνθρωποι που συνεχίζουν να αναζητούν απαντήσεις. Σας ευχαριστώ που ακούσατε το σημερινό επεισόδιο. Εάν σας άρεσε, κάντε like, εγγραφή και αφήστε μου τα σχόλιά σας. Μέχρι την επόμενη φορά, να προσέχετε και να είστε ασφαλείς.